Γεια! Σήμερα είμαστε στο σπίτι μαζί με τον αδελφό μου και παίζουμε παιχνίδια κυνηγητό. και παίζουμε παμπλετ. Σήμερα κάνουμε ένα βίντεο που θα ασχολείται με μένα και το Μάντι. Αύριο πάμε σχολείο σήμερα. Άμα το δει ο φίλος μου, ο Άρης Κάλλα, άμα το ξέρετε, θα πάρει ένα dislike. Καταλάβατε? Δεν δίνουμε γιατί. Μου έχει σπρίξει τα τσίκα μου. Θα δείξουμε την γλώσσα μας. Μη Μάντι. Θα δείξουμε την γλώσσα του. Ναι. Κάλλα, άμα το δεις αυτό το βίντεο, ένα like. Αν δεν το δεις, subscribe. Εντάξει? Μη Μάντι. Ναι, σήμερα εγώ και ο Μάντι